Αν κατάλαβα καλά, είστε οι γονείς της κοπέλας και θέλετε να μου αναθέσετε να δω το δολοφόνο της. Η κοπέλα πρέπει να αποκεφαλίσει την ενωστήφα σου. Ήταν γύρω στα 25. Το συνεχούσε και ψευδόνιμο. Να το βάλει το ίντερνετ. Κύριε Γεωργίου, κάποιος επιμένει να σας δει. Θέλει να πει μέσα. Τι κάνετε, κύριε Γεωργίου? Δεν καταλαβαίνω πώς είσαι τόσο σίγουρος να το βρούμε. Συνήθως αυτό που ψάχνετε είναι μπροστά στα μάτια σας. Αν στηρίξω την έρευνα πάνω στα λόγια ενός τρελού, δεν το γλιτώνει το πειθαρχικό. Ο δολοφόνος την περιέρισε με βενζίνη και μετά της έβαλε φωτιά. Κανένας δολοφόνος δεν σκοτώνει χωρίς λόγο. Ναι, αλλά παρόλα αυτά έχω την εντύπωση και την διαίσθηση μάλλον ότι ίσως μιλάμε για τον ίδιο δράστη. Όταν παίρνω εγώ να γίνω γυναίκα να σιγά, να μ' αρέσουν οι ήρωες. Πάντως αυτή η υπόθεση έχει αρχίσει να μου αρέσει.